Σε αυτό εδώ το βίντεο θα προσπαθήσω όσο πιο απλά μπορώ να σας εξηγήσω τι είναι μύθος. Τι είναι όλοι αυτοί οι μύθοι που λέγανε οι αρχαίοι λαοί? Είναι παραμυθάκια για μικρά παιδιά και δεν έχουν καμία σημασία πλέον? Είμαστε πολύ high society ναούμε και πολύ high bass class άνθρωποι και δεν τους χρειαζόμαστε εμείς? Ή είναι κάτι πολύ ανώτερο που πρέπει να το καταλάβουμε πρώτα και μετά να δούμε τι χάναμε τόσο καιρό? Και επίσης, πώς γίνεται να επιβεβαιώνονται οι μύθοι τώρα μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια? Λέτε να είναι τυχαίο ή τόσα χρόνια λόγω έλλειψης σωστής παιδείας κάτι δεν πάει καλά? Πάμε να δούμε αν θα καταφέρω να σας κάνω να καταλάβετε τι είναι μύθοι. Οι μύθοι λοιπόν είναι το περιτύλιγμα αλλά και ο τρόπος που μεταφέραν τις ιστορίες και τους λόγους τους οι αθάνατοι θεοί στο δικό μας επίπεδο. Είναι δηλαδή ο τρόπος που μετατρέπουν την αλήθεια τους στη δικιά μας ύπαρξη, αλλά και ο μόνος σωστός τρόπος που μπορούν να μεταφέρουν αυτές τις αλήθειες ώστε να μπορούμε εμείς σαν άνθρωποι, όλοι αναξαιρέτως, να τους κατανοήσουμε. Δηλαδή, κάθε λογής άνθρωπος, ασχέτως μόρφωσης, παιδείας, καταγωγής, ανατροφής, τρόπου ζωής και οποιασδήποτε άλλης διαφορετικότητας μεταξύ μας μπορεί να υπάρχει στον κόσμο αυτόν. Τον κόσμο αυτόν που οι ίδιοι θεοί έχουν δημιουργήσει με ό,τι υπάρχει σε αυτόν και βρίσκονται πανταχού παρόν και τα πάντα πληρών, γιατί ο κάθε θεός, ανάλογα με τις ιδιότητές του και τα χαρακτηριστικά του, προνοεί αντίστοιχα και για αυτόν τον κόσμο. Και έτσι, οι ιστορίες και οι λόγοι των θεών στη δικιά μας ανθρώπινη αντίληψη έρχονται μόνο μέσω των μύθων, όπως γινόταν από αρχαιοτάτων χρόνων. Γι' αυτό και οι μύθοι είναι θεϊκοί. Δεν είναι απλά διαχρονικοί, αλλά είναι αιώνιοι. Δεν είναι κυριολεκτικοί, χωρίς να τα αποκλίνουμε βέβαια, αλλά αφορούν και υπάρχουν σε όλα τα επίπεδα και τομείς της ζωής, όπως και του κόσμου γύρω μας. Δηλαδή, αν τους κατανοήσουμε σωστά, όπως οι παλιότεροι, μπορούμε να συσχετίσουμε και να χρησιμοποιήσουμε τους μύθους σε ό,τι υπάρχει στον κόσμο αυτόν με σωστό τρόπο και να τους έχουμε και ως έναν άθαστο οδηγό ζωής, αφού κατάγονται από τους θεούς. Όλα αυτά βέβαια τα είχαν εξηγήσει οι αρχαίοι φιλόσοφοι με αποδείξεις. Τους μύθους όμως πλέον, μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια και για καλή μας τύχη, τους επιβεβαιώνει η μόνη αθάνατη θεά και μήτερα όλων που θα μπορούσαμε να δούμε, να πιάσουμε με τα ίδια μας τα χέρια και να την αναγνωρίσουμε η ίδια η μάνα γη. Η ίδια η γη, με τα μέσα τα οποία διαθέτουμε ως άνθρωποι πλέον, επαληθεύει επάνω στους λεπτομερείς χάρτες μας, δηλαδή το υπαρκτό της θα μπορούσαμε να πούμε σώμα, γιατί οι θεοί είναι άειλοι, δεν έχουν σώματα, αλλά στην περίπτωση της μητέρας γης και μέσω της φύσης ή της γεωφυσικής αυτής μορφής και υπόστασης, το οποίο μπορούμε να δούμε τον πλανήτη μας, επιβεβαιώνεται η εξής αλήθεια. Ότι οι μύθοι των θεών στους οποίους πίστευαν οι αρχαίοι μόν πρόγονοι και πιθανόν και όλοι οι υπόλοιποι λαοί είναι πραγματικοί και όχι αποκοίημα φαντασμένων μυθολόγων, αλλά αντιθέτως συγκεκριμένων ανθρώπων που μέσω αυτών οι θεοί επέλεγαν ώστε να μεταφέρουν τις ιστορίες τους ως μύθους προς την ανθρωπότητα. Γι' αυτό και η ορθή πίστη και θρησκεία βασίζεται σε αυτούς τους μύθους, αφού οι θεοί είναι αυτοί που δημιούργησαν τα πάντα πάνω σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό άλλωστε επιβεβαιώνεται και μέσω της αποκαλυπτικής αυτής έρευνας σε αυτό εδώ το κανάλι. Μια τυχαία ανακάλυψη που όμως το μέγεθός της είναι τεράστια σημασία για όλους τους ανθρώπους και τη ζωή την ίδια. Τεράστια σημασία για τη θρησκεία και το μέλλον των ανθρώπων επάνω στη γη. Οφείλετε να το καταλάβετε, πρώτον για το δικό σας καλό και δεύτερον για την υπόλοιπη κοινωνία και τον κόσμο ολόκληρο στον οποίο ζούμε. Γιατί ναι, ευτυχώς υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι ακόμα, που ενδιαφέρονται για τους υπόλοιπους ακόμα και αν βρίσκονται σε δύσκολη θέση και δεν έχουν γίνει εγωιστές και παρτάκιδες όπως έχουμε μετατραπεί πάρα πολύ στην εποχή που ζούμε. Ελπίζω να ήμουν όσο το δυνατόν πιο απλός και κατανοητός για τον οποιοδήποτε δει και ακούσει αυτό εδώ το μήνυμα. Και να κλείσω λέγοντας πως, σαν νοήμονοντα επάνω στον κόσμο αυτόν, και όταν λέω κόσμο, εννοώ αυτό το σύμπαν το τεράστιο, ίσως και το άπειρο, σαν νοήμονοντα λοιπόν επάνω στον κόσμο αυτόν, θα ήμασταν εντελώς αχάριστοι να μην δώσουμε την πρέπουσα τιμή και σεβασμό, έστω και με τη σκέψη μας, σε αυτούς που δημιούργησαν τα πάντα, όσα υπάρχουν στον κόσμο μαζί και εμάς, χαρίζοντας μας τα πάντα μαζί με όλα αυτά τα συναισθήματα, τις δυνάμεις και τη χαρά του να ζεις και να απολαμβάνεις την κάθε στιγμή και όσα η ζωή και η φύση έχει να σου προσφέρει. Καλή αφύπνιση να έχετε από το σκοταδισμό και καλή συνέχεια.